Η εξέταση πραγματοποιείται στη σχολική αίθουσα της Δευτέρας Δημοτικού ή σε άλλο χώρο του σχολείου, όπου υπάρχει η δυνατότητα να προσέρχονται τα παιδιά σε μικρές ομάδες των 2-3 ατόμων ή μόνα τους. Ο χώρος θα πρέπει να έχει καλό φυσικό ή τεχνητό φωτισμό και αερισμό. Στην ιδανική περίπτωση, τα υπόλοιπα παιδιά δεν θα πρέπει να είναι παρόντα, προκειμένου να αποφευχθεί η πιθανότητα να επιδράσει αρνητικά η συμπεριφορά μη συνεργάσιμων παιδιών στα υπόλοιπα. Ο δάσκαλος βοηθάει στη διαδικασία, προτείνοντας για εξέταση πρώτα τα πιο συνεργάσιμα παιδιά. Επίσης, θα ήταν πολύ χρήσιμη η υποστήριξη των παιδιών από το δάσκαλο κατά τη διάρκεια της εξέτασης. Το οδοντιατρικό πακέτο, που περιέχει σακουλάκια με μύλι και κάτωπτρο μιας χρήσης, μάσκες, γάντια, πετσετάκια, σωληνάρια βερνικιού φθορείου, πινελάκια, γάζες και φακό, βρίσκεται στο σχολείο. Τα εργαλεία και υλικά τοποθετούνται σε τραπέζι με σειρά που διευκολύνει τον εξετάζοντα να πραγματοποιήσει τον οδοντιατρικό έλεγχο και την εφαρμογή φθορείου. Δίπλα κάθεται ο καταγραφέας που συμπληρώνει τα έντυπα και βοηθάει τον εξετάζοντα αν χρειαστεί. Η εξέταση γίνεται σε καθαρά, βουστισμένα δόντια. Ο ένας οδοντίατρος εξετάζει το παιδί και ο οδοντίατρος κάθονται σε απέναντι καρέκλες. Η καρέκλα του παιδιού είναι καλό να βρίσκεται μπροστά σε τοίχο για να στηρίζεται το κεφάλι του παιδιού. Ο οδοντίατρος φορά μάσκα και γάντια σε όλη τη διάρκεια της εξέτασης. Η χρήση ανιχνευτήρα με έντονη πίεση πρέπει να αποφεύγεται, ιδίως σε απασβεστιωμένες επιφάνειες, προκειμένου να μην προκληθεί λύση της συνέχειας της αδαμαντίνης. Το έντυπο ενημέρωσης γονέων συμπληρώνεται με την ολοκλήρωση της κλινικής εξέτασης, βασιζόμενη στα ευρήματα της εξέτασης αυτής. Το τετραγωνίδιο καλύτερο βούρτσισμα δοντιών πρέπει να σημειώνεται πάντα, προκειμένου να δοθεί έμφαση στη σημασία της καλής στοματικής υγιεινής. Το έντυπο ενημέρωσης γονέων υπογράφεται και από τους δύο οδοντιάτρους που συμμετέχουν στην εξέταση. Καθ' όλη τη διάρκεια της εξέτασης, η οδοντιατρική ομάδα καλό είναι να συζητάει με το παιδί και να επιβραβεύει τη συμπεριφορά και συνεργασία του. Ακολουθεί η τοπική εφαρμογή βερνικιού φθορείου. Συνιστάται τα παιδιά να έχουν φάει πρωινό πριν την τοποθέτηση φθοριούχου βερνικιού. Γίνεται οπτική παρατήρηση των δοντιών, ώστε οι επιφάνειές τους να είναι καθαρές, χωρίς αναποθέσεις οδοντικής μικροβιακής πλάκας και τροφών. Σε τυχόν παραμονή έντονων αναποθέσεων, συνιστάται καθαρισμός των επιφανειών, παραδείγματος χάρη με μία γάζα ή οδοντόβουρτσα. Τοποθετείται μία δόση βερνικιού, περίπου όσο είναι 2 κόκκι φακής για το μεικτό φραγμό. Τα δόντια στεγνώνονται με γάζα και απομακρύνονται οι παριές και η γλώσσα με το κάτωπτρο και τα δάχτυλα, ώστε να μην βραχούν οι επιφάνειες με σάλιο. Εφαρμόζεται ένα λεπτό στρώμα από το βερνίκι στις παριακές επιφάνειες όλων των δοντιών, στις μασιτικές των οπισθίων πάνω και κάτω και στις γλωσσικές των κάτω οπισθίων δοντιών. Μόλις εφαρμοστεί το βερνίκι, ο έλεγχος της υγρασίας δεν είναι πια απαραίτητος, αφού με την παρουσία του σάλιου το βερνίκι σταθεροποιείται άμεσα στην οδοντική επιφάνεια. Μετά το τέλος της διαδικασίας, υλικά και εργαλεία μιας χρήσης απορρίπτονται και το οδοντιατρικό κάτωπτρο δίνεται στο μαθητή ως αναμνηστικό μαζί με το έντυπο ενημέρωσης για το γονέα, συμπληρωμένο και υπογεγραμμένο.